Γεια σας, είμαι η Ελένη Ζή και εργάζομαι ως HR Coordinator στην Apivita. Η 7η Αρχή Ενδυνάμωσης των Γυναικών υπογραμμίζει τη σημασία αποτύπωσης, μέτρησης και δημοσίευσης στοιχείων που σχετίζονται με την πρόοδο που σημειώνουμε ως προς την επίτευξη της ισότητας των φύλων. Έτσι, εξασφαλίζεται διαφάνεια και ενισχύεται η δέσμευση της εταιρείας. Σε επίπεδο pools, ακολουθούμε και εφαρμόζουμε πλήθος πολιτικών που σχετίζονται με την αποτύπωση της προόδου μας. Στις δράσεις που σχεδιάζουμε και υλοποιούμε, παρατηρούμε και καταγράφουμε τα ποσοστά συμμετοχής των γυναικών, ενθαρρύνουμε τη συμμετοχή περισσότερων και εισάγουμε πρωτοβουλίες που προσφέρουν έμπνευση και ουσιαστική ενημέρωση, συστατικά απαραίτητα για την ενδυνάμωση των γυναικών και την επίτευξη της ισότητας των φύλων.